Σάβα, έκαμες και τσοπάνεις. Έκανα 4 χρόνια. Για πες μας τα. Θύμισέ μας τα. Αγαπούσα τα ζώα και στα γράμματα μου του ζούνι, δεν τα περνά. Και αναγκάστηκα να πιάσω τα όρη τα βουνά. Μέχρι 21 χρονού ήμουν στα βουνά πάνω. Μέρα νύχτα. Και στο ψαλίδι πάνω, και στους κουκουμές, και στο Λούκα, και στο Σαραντάπικο. Όλα αυτά τα μέρη που θωρείς, Κώστα, τα έχω γυρισμένα πόδι κατά πόδι. Πόδι κατά πόδι. Πόδι κατά πόδι. Τι ζά ήταν, κατσίκες. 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 Μάντρα είχατε. Πώς, χωρίς μάντρα, πού έξω, πού να... Πες μας έτσι μια μέρα, περιέγραψέ μας, τι κάνατε μια μέρα. Γεννούσαν οι κατσίκες, κοβαλούσαν τα ρίτσια, αποκλείσαμε τα μέσα στο ρηφώμα, μέχρι τις αποκριές. Γιατί είχε πείναν τότε και έπρεπε να πουλήσουν τις αποκριές τα ρίτσια για να αρμένει γάλα που είχε ψωμί. Τις αποκριές λοιπόν πουλούσαμε καμιά κουσαρτιά, 30, 40, εξαρτάται κατά πόσο ήθελε ο κασάπης. Και μετά πιο ερμαίαμε. Είχαμε έναν κάλυβα, εμείς το σελιάμε τον κάλυβα, δεν το είχαμε... Κάλυβας, είχαμε τα καζάνια μας, είχαμε τις αυτές μας, τις κουτάλες μας, είχαμε τα τυρικά μας. Ερμαίαμε λοιπόν, ψήναμε το γάλα που μας πέρασε, την άλλη μέρα πάλι ξερμαίαμε που το πρωί τότε ερμαίαμε πρωί βράδυ. Και ψήναμε το γάλα, αφήναμε το σιώδι και πιδιάζαμε το και το πουλούσαμε στην αγορά κάτω. Τι τυρί κάνετε? Και τυρομίδιστρο έκαναμε και τυρί ξερό έκαναμε. Κεφαλοτήρια, αυτά τα κεφαλοτήρια που λένε τώρα. Τα καημάτια που θυμάμαι εγώ πώς το γίνονται. Το καημάτσι ψήναμε το που μας πέρασε το γάλα. Και από το πρωί να μαζέψουμε το καημάτσι, να το βάλουμε στα τενετσί μέσα. Θυμούμαι και εγώ, ρόιο που ήταν μέσα στο τενετσί. Ναι, μέσα στο τενετσί. Και μέχρι το νεκροταφείο περιμένουμε μας που να κατέβουμε από το βουνί να πάρουν το καημάτσι. Δηλαδή είχαν ζήτηση. Είχαν ζήτηση μεγάλη. Και μετά πιο το τυρί έπαιρνε το Μανιάου, Ιστεργού και έπαιρνε εδώ στη Ρόδο. Πουλούσαν τα. 5, 6, 7 δραχμές το κιλό ήταν τότε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.